Γίνουμε κι εμείς το αρνάκι. Μήπως θα πρέπει να γυρίσουμε τη σούλα ανάποδα, κατακόρυφα και να πέφτει. Έλα εδώ. Το έχουμε! Όχι, με παίρνει το βάρος και η ζέστη, αλλά αντέχω. Έλα να αρχίσουμε. Φύγε ρε γάμο. Εγώ να φύγω αφού κρατάω το ταψί. Σιγά, φύγε τώρα εσύ. Εγώ φεύγω. Όχι, όχι, να μην φύγεις από το σπίτι, να μείνεις εδώ. Άμα θες εσύ φύγε. Άμα θες εσύ φύγε. Ναι, εσύ φύγε το ταψί άστες. Να είσαι καλά, αλλά το ταψί μένει. Εσύ φύγε λέει το ταψί. Θέλει κανείς Σπορτάκι. Άντε ήρθε αγάπη. Για σένα, τι ρομαντικό. Είμαι ρομαντικός απόψε. Πάρα ένα αρνί. Όχι, πρέπει να βάλεις και 30 χιλάκια. Βάλει και ένα λούδι πάνω. Τέτοιο πώς το λένε, το λιβανάκι. Και κοιμάμαι μετά 8 με 11. Gira un po'. Κόψτε, κάραξε το, έτσι θα πέσει το ταψί. Λοιπόν, παιδιά, το τραβάει ο Νικόλας. Έχει σύρμα μέσα. Εντάξει. Ta-da-da-da-da-da. Μέσα στα διαπεριτέρω The food is ready. Η πρώτη μάχη κερδίζει. Ooh, more food. Here. Very good. Very good. What is this? Very nice. What do you think? You like what you see? Me too. Ok, c'est ton tour, Anastasia. Il y a de la place pour une nouvelle victime. Non, je crois que tu serais Ouais, moi. plus de bouffe. J'avoue. Toi, ce sera des côtelettes. Moi, ce serait du boutaki. Ok, ben c'est l'heure de finir. Τελειώσανε την ίδια οικογένεια δηλαδή. Νιώθαν ασφαλή. Νιώθω ασφάλεια. Είναι έτοιμα. Φύγαμε και έλειψαν τα χιλιάδες χάρτη.